Εγώ... τι ψάρι είναι αυτό? Μόνστα. Και εγώ κάτι έχω. Και δεν έρχεται μέσα. Τι reckon the burley τα έφερε? Δεν νομίζω. Έχω μόνο 500 kilo line, θα σπάσει. Πώς θα το φέρω έξω τώρα? Το rod, το rod! Ας το net, το βγάλω. Ας το net, πήγε πάρε το rod. Simon? Τι είναι, Simon? Simon είναι. Κλείς το drag λίγο. Ρε, τι είναι ρε παιδιά? Γιατί? Κλείς το drag λίγο. Κλείς το drag λίγο. Άνοιξε το λίγο, open it a little bit. Άνοιξε το να μην σπάσει. Είναι τρεβάλι! Ρε, είναι τρεβάλι ρε παιδιά! Είναι τρεβάλι! Τι είναι, είναι τρεβάλι, τι είναι? Είναι τρεβάλι! Φέρε εδώ, όχι! Ρε, γάμο το! Πάρ' το net! Όχι, όχι! Αυτό είναι record. Αυτό είναι, ρε! Αυτό πάρ' το να το φάω. Ναι, θα πάρω, θα το φάω. Είναι, ρε! What the... Τι είναι αυτό, το ίδιο είχα εγώ.